Hello everyone, I'm Pediatric Coordinator from Jammu Hospital, Jalandhar, India. Today we have our patient Mr. Amarjit Singh who underwent mini gastric bypass surgery 2.5 years ago. He's 36 years old and he is from Greece. He wants to share his experience, how he feels after mini gastric bypass surgery, how surgery changes his life. Hello sir. Ναι, καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Αμαρτζίτ, μένω Αθήνα. Με τέτοιο όμως ήμουν εδώ, έκανα μια χείριση εδώ πέρα, εδώ Ινδία, για να δυνατήσω. Ήμουν σε 145 κιλά και τώρα είμαι 94 κιλά. Έκανα πριν 2,5 χρόνια αυτή τη χείριση. Δεν έχω πρόβλημα, έχω πάει πολύ καλά η χείριση μου. Εδώ ήρθα μετά 3 χρόνια τώρα να επισκεφτώ εδώ γιατρούς και μου είπαν ότι να δώσω μια συνέντευξη και να βγάλουμε ίντερνετ. Και αυτό είναι για Έλληνες τώρα, όπου οι Έλληνες αν θέλουν, μπορούν να κάνουν αυτή τη χείριση και δεν έχουν κάποιο πρόβλημα. Αν θέλουν να κάνουν μια επικοινωνία μαζί μου Αθήνα, μένω Αθήνα εγώ, τηλέφωνο μου είναι 69 96 86 44 21. Γεια σας.